προς το μυστήριον το απόρριτον της οικονομίας, ου και εξαρκούσα ή τον εξεβεδαίου μήτηρ, η τίτωση προς καιρού βασιλείας τιμήν, της εαυτής δωρήσαστε τέκνης, αλλά αντί ταύτης ποτήριον θανάτου επικοινοποιητής φίλης σου, ο ποτήριον προτού τον πίνω αυτός έλεγες αμαρτημάτων καθαρτήριον, Διός ημών η σωτηρία των ψυχών ημών, δόξα Συ.